Άραγε, πώς ξεκινάς μια αυτοκρατορία μέσα από ένα γκαράζ? Το 1994 ο Τζεφ Μπέζος, τότε 30 χρονών, εγκατέλειψε μια πολύ υποσχόμενη καριέρα στη Wall Street για να ακολουθήσει το όνειρό του. Ποιο ήταν αυτό? Να πουλήσει βιβλία μέσω ίντερνετ. Ο Τζεφ Μπέζος μετακόμισε σύντομα στο Bellevue της Ουάσιγκτον, όπου μέσα από το γραφείο του σπιτιού του ίδρυσε την πρώτη του εταιρεία με όνομα Κατάμπρα. Το όνομα όμως σύντομα άλλαξε σε Amazon, εμπνευσμένος από τον Αναζώνιο. Η Amazon ξεκίνησε ως ένα ηλεκτρονικό βιβλιοπωλείο, με την πρώτη πώληση να σημειώνεται τον Ιούλιο του 1995. Το 1997 η Amazon μπήκε στο χρηματιστήριο. Το 1998 επεκτάθηκε πέρα από βιβλία σε μουσική και βίντεο και το 2002 λάνσαρε τη νέα της υπηρεσία, την Amazon Web Services, όπου μέχρι και σήμερα της φέρνει υπέρογκα ποσά. Η Amazon έγινε κάτι πολύ μεγαλύτερο από ένα κατάστημα που πουλάει απλά βιβλία. Έγινε ένα κομμάτι της ζωής μας. Από ένα μικρό γκαράζ στο Bellevue, η Amazon έγινε ένας παγκόσμιος κολοσσός, αλλά όλα ξεκίνησαν από μια τρελή ιδέα. Αν φοβάσαι να ξεκινήσεις το όνειρό σου επειδή φαίνεται τρελό, θυμήσου ότι κάποτε και το να πουλήσεις βιβλία μέσα στο ίντερνετ ήταν μια τρέλα. Σήμερα όμως μπορείς να αλλάξεις τον κόσμο. Γι' αυτό βάλε στόχο και προχώρα.